Λοιπόν, εδώ είμαστε, τέταρτο μέρος εκπομπής. Το 2022 συμπληρώνονται 100 χρόνια αδιάλειπτης λειτουργίας της βιομηχανίας μπισκότων και ειδών διατροφής ΕΙ Παπαδόπουλος ΑΕ. Η επέτειος αυτή είναι η αφορμή για την διεξαγωγή στο Μουσείο Μπενάκη της έκθεσης Παπαδοπούλου 100, η ιστορία της εταιρείας 1922-2022. Περισσότερα λοιπόν από 300 ιστορικά τεκμήρια θα συνθέσουν μια πρωτότυπη μουσιακή εμπειρία που θα έχει κάθε επισκέπτης, επισκεπτόμενος στο Μουσείο Μπενάκη στην Πειραιώς 138 και θα μπορεί να δει μια αφήγηση ενός αιώνα ιστορίας της γνωστής ελληνικής βιομηχανίας μπισκότων και ειδών διατροφής με σκοπό έτσι να ξυπνήσουν μνήμες, να ενεργοποιηθεί το συναίσθημα αλλά και οι αισθήσεις. Μάλιστα. Για να μπούμε σιγά σιγά στο κλίμα, πάμε να παρακολουθήσουμε τι δήλωσε μεταξύ άλλων κατά τη διάρκεια των εγγενείων της έκθεσης η πρόεδρος και διευθύνουσα σύμβουλος της βιομηχανίας μπισκότων και ειδών διατροφής ΕΙ Παπαδόπουλος ΑΕ, η κυρία Ιωάννα Παπαδοπούλου, και επανερχόμαστε. Εξοχοτάτη κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας, αγαπητές φίλες και φίλοι, ένα προϊόν τόσο απλό όσο το μπισκότο φτιάχνεται εδώ και έναν αιώνα με τα ίδια συστατικά. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Δεν ζεις έναν αιώνα αν στη συνταγή των υλικών δεν έχεις βάλει το μεράκι σου, τις θεμητές φιλοδοξίες σου και την ίδια σου την ψυχή. Εύχομαι η έκθεση αυτή να δώσει έναυσμα στον κόσμο των επιχειρήσεων για την επιμέλεια, την τήρηση και την οργάνωση των ιστορικών των αρχείων, για να μετατραπεί αυτός ο θησαυρός γνώσης σε μία πολύτιμη παρακαταθήκη για πολλούς επιστημονικούς κλάδους, ιστορικούς, οικονομικούς, του πολιτισμού και των τεχνών, ακόμα και επαγγελματίες της διαφήμισης και για νέους επιχειρηματίες. Αφού λοιπόν το μέλλον μας εμπνέεται από την ιστορία και την κληρονομιά μας, αυτή εδώ η αφήγηση της έκθεσης Παπαδοπούλου 100 ας επιτελέσει για όλους μία πηγή έμπνευσης. Και αν μη τι άλλο, έχουμε την ευθύνη πριν αλλάξουμε τον κόσμο να διατηρήσουμε ό,τι αξίζει. Μάλιστα, να αναφερθούμε τώρα λίγο στο πρώτο μπισκότο Παπαδοπούλου που μοσχοβόλησε στο φούρνο της οικογένειας Παπαδοπούλου στην Κωνσταντινούπολη. Το 1916, σωστά, και έφερε πάνω του μια απλή ξύλινη σφραγίδα. Σφραγίστηκε το 1916. Έξι χρόνια αργότερα, το 1922, η οικογένεια Παπαδοπούλου έρχεται στην Ελλάδα και ξεκινάει την επιχειρηματική της δράση. Έναν αιώνα μετά, η ΕΙ Παπαδόπουλος ΑΕ είναι μια αμιγώς ελληνική βιομηχανία μπισκότων και ειδών διατροφής, η οποία ξεχωρίζει στον χώρο της μπισκοτοποιίας, προσφέροντας μια πληθώρα αγαπημένων μαρκών. Αξίζει να αναφέρουμε ότι υπάρχουν 4 παραγωγικές μονάδες σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Βόλο και Ινόφυτα, καθώς και ένα κέντρο αποθήκευσης και διανομής στην περιοχή του Ασπρόπυργου, με περισσότερους από 1.500 εργαζομένους, παρουσία σε 61 χώρες, στις 5 ηπείρους και πλήθος διακρίσεων. Η εταιρεία έχει μείνει πιστή στις αξίες της, που είναι η καινοτομία, η ποιότητα, ο σεβασμός στον καταναλωτή, το ήθος και η αριστεία. Μάλιστα, παρουσία και της Προέδρου της Δημοκρατίας η τελετή των εγγενείων. Πάμε να παρακολουθήσουμε τη δήλωση μεταξύ άλλων η κυρία Κατερίνη Σακελαροπούλου. Τα μπισκότα Παπαδοπούλου δεν είναι μονάχα η γεύση που συνδέουμε οι περισσότεροι από εμάς με την παιδική μας ηλικία. Δεν είναι απλώς οι δικές μας μαντλέν, που όμοια με εκείνες του Προύστ ξυπνούν θερμές αναμνήσεις και νοσταλγία. Είναι ένα από τα παλαιότερα και γνωστότερα προϊόντα της ελληνικής βιομηχανίας ειδών διατροφής. Ποιος δεν θυμάται τα μεγάλα γυάλινα κουτιά, όταν ακόμα τα μπισκότα αυτά πολλούνταν χύμα. Η ιστορία της βιομηχανίας Παπαδοπούλου παρακολουθεί την ιστορία του τόπου μας τον τελευταίο αιώνα, τις κορυφώσεις και τις καμπές της οικονομικής μας ανάπτυξης. Ενσωματώνει το μεράκι και τον ακάματο μόχθο τριών ή και τεσσάρων γενεών. Την ευρηματικότητα και το επιχειρηματικό πνεύμα μιας οικογένειας που ξεκίνησε από την Κωνσταντινούπολη το 1916, πουλώντας τα τετράγωνα μπισκότα της με τα δοντάκια, φτιαγμένα κατοίκων και σφραγισμένα με μια ξύλινη σφραγίδα με το οικογενειακό όνομα στη Μεγάλη Οδό του Πέραν. Που γνώρισε την προσφυγιά, τον πόλεμο και την επίταξη από τους Γερμανούς κατακτητές. Έπαυσε τις εργασίες της, ξαναξεκίνησε με τα πολεμικά
κέρδισε πάλι τη θέση της στην ελληνική αγορά. Βασισμένη στα χαρακτηριστικά μιας υγιούς οικογενειακής επιχείρησης, η βιομηχανία αποδεικνύει καθημερινά την αφοσίωση των ανθρώπων της στο όραμα του ιδρυτή της Ευάγγελου και επιβεβαιώνει τις αξίες της που διασφαλίζουν την αντοχή της στον χρόνο. Εύχομαι η εταιρεία Παπαδοπούλου να εξακολουθήσει να προσφέρει στον Έλληνα καταναλωτή τα προϊόντα της με το ίδιο καινοτόμο ύφος, τη συνεχή εγρήγορση, την ετοιμότητα με την οποία ανέκαθεν ανταποκρινόταν στις διατροφικές τάσεις και ανάγκες κάθε εποχής. Να συνεχίσει και στον αιώνα που διανύουμε τη γόνιμη διαδρομή της, από τις γειτονιές της πόλης στις λεωφόρους του κόσμου. Μάλιστα. Λοιπόν, και διάφορες θεματικές μέσα στην έκθεση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Σωστά, 10 στον αριθμό, ναι. Με περισσότερα από 300 τεκμήρια. Να δούμε βήμα-βήμα κάποιες από τις ενότητες που θα βρει μπροστά του ο επισκέπτης βρισκόμενος στο Μουσείο Μπενάκη στην Πειραιώς 138. Ακριβώς. Η πρώτη λοιπόν θεματική ενότητα, ο επισκέπτης θα συναντήσει πολυάριθμα ιστορικά τεκμήρια, δηλαδή συσκευασίες, παλιές διαφημίσεις, έντυπες αλλά και κινηματογραφικές, οι οποίες θα δείξουν τη σημασία της μάρκας, της συσκευασίας και της διαφήμισης, το οποίο έγινε συνειδητά από την οικογένεια Παπαδοπούλου ήδη από τα πρώτα βήματα της επιχειρηματικής δραστηριότητας, γεγονός που βοήθησε να εδραιωθεί στον τομέα της. Η επόμενη αίθουσα είναι λίγο πιο διαδραστική, καθώς θα μας δείξει πώς φτιάχνονται αγαπημένα προϊόντα, μπισκότα, ψωμιά, φρυγανιές και μπάρες δημητριακών. Μάλιστα, υπάρχει και μία προβολή σε λογική live streaming μέσα από το εργοστάσιο για να δούμε και την καθημερινή ζωή των ανθρώπων που εργάζονται για να έρθουν αυτά τα προϊόντα στα σπίτια μας. Η επόμενη ενότητα επίσης έχει ιστορικό χαρακτήρα, καθώς βλέπουμε τους βασικούς σταθμούς της ιστορίας, της επιχείρησης και της ιστορίας της Ελλάδας. Μιλάμε για 100 χρόνια, 1922-2022, και μπορεί μάλιστα κάποιος να δει και την ιστορία του μπισκότου διεθνώς, αλλά και στον ελληνικό χώρο. Μάλιστα, υπάρχει και μια κατασκευή που πληροφορεί, για τα μπισκότα που καταναλώνουν οι λαοί, αλλά και έχει μικρές ιστορίες αναφορικά με αυτό. Στη μέση της διαδρομής βλέπουμε και χαρακτηριστικά πλάνα από τις αίθουσες που φιλοξενούνται αυτές οι ενότητες. Θα είναι μια ενότητα που θα αγαπήσουν πολύ τα παιδιά αλλά και οι μεγάλοι. Αυτή λοιπόν η ενότητα αναφέρεται σε παραμύθια τα οποία αντλούν την έμπνευση και τη θεματολογία τους από τις ζύμες, τα μπισκότα και τα ψωμιά. Χαρακτηριστικά μπορούμε να αναφέρουμε τον Κοντορεβιθούλη, Χάνσελ και Γκρέτελ αλλά και τον Σιμιγδαλένιο που είναι μόνο κάποιοι από τους πρωταγωνιστές αυτών των παραμυθιών. Θα συνεχίσουμε με την έκθεση και θα πάμε σε έναν ψηφιακό διαδραστικό παιχνίδι. Εκεί λοιπόν κάποιος μπορεί να δει συνεντεύξεις εργαζομένων, καθώς είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν καθημερινά και αδιάκοπα για να έρθει το ψωμί, το μπισκότο, η μπάρα δημητριακών αλλά και η φρυγανιά στο σπίτι μας. Υπάρχει και ένα διαδραστικό παιχνίδι, όπως ανέφερα, που πρέπει κάποιος να βάλει τους εργαζομένους στη σωστή σειρά, έτσι ώστε να δούμε μια ολοκληρωμένη διαδικασία γραμμή παραγωγής του εργοστασίου. Ωστόσο, ο τρόπος που πρέπει κάποιος να εργαστεί για να έρθει αυτό το προϊόν σπίτι. Μάλιστα. Κλείνοντας λοιπόν, να αναφέρουμε ότι ιδιαίτερη σημασία έχει και το γενεαλογικό δέντρο της οικογένειας που δίνει στους επισκέπτες την ευκαιρία να γνωρίσουν καλύτερα τα πρόσωπα πίσω από το τιμόνι της επιχείρησης. Και αυτό γίνεται διαδραστικά. Πώς γίνεται? Σε ένα τραπέζι λοιπόν ακούγεται δραματοποιημένη ανάγνωση επιστολών των δύο αδελφών Παπαδοπούλου από τις χρονολογίες 1949-1953. Μέσα από πλούσια αλληλογραφία. Ναι. Οι επιστολές λοιπόν διαβάζονται από τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη, ο οποίος έχει τον ένα ρόλο, και τον Οδυσσέα Παπασπηλιόπουλο που έχει τον άλλο ρόλο. Μάλιστα. Και να κλείσουμε με την αναφορά ότι η έκθεση ολοκληρώνεται πάλι με τα αγαπημένα προϊόντα, τα μπισκότα, τις φρυγανιές, τις μπάρες δημητριακών, το ψωμί και ιστορικά ντοκουμέντα που πιστοποιούν την διαρκή και πρωτοπόρο διεθνώς έρευνα που διεξήγαγε πάντα η εταιρεία. Και αυτό που εισπράττουμε είναι ότι δεν έχει σημασία μόνο η ενημέρωση, αλλά και πρακτικά το ότι ο επισκέπτης μπορεί να κάνει και να δράσει μέσα πολύ σε αυτή σημαντικό. Την έκθεση. Λοιπόν, να κλείσουμε με την δήλωση, μεταξύ άλλων βέβαια, της Προέδρου της Διοικητικής Επιτροπής του Μουσείου Μπενάκη, της κυρίας Ειρήνης Γερουλάνου. Είναι τα πρώτα εγγένεια που γίνονται στην Πειραιώς μετά το ξέσπασμα της πανδημίας και μου δίνει πολύ μεγάλη χαρά που εγγενιάζουμε σήμερα την έκθεση Παπαδοπούλου 100, η ιστορία της εταιρείας 1922-2022.